Και η Αλεξανδρή είναι αυτή που οργανώνει το παιχνίδι για τον Παναθηναϊκό. Jump stop, θα σουτάρει από μέση απόσταση. Και το πρώτο καλάθι του αγώνα. Θα σουτάρει, αμυντικό rebound, θα χάσει αρχικά την μπάλα, θα συγκρατήσει Jones, θα χάσει, ευνηδιασμός μόνη της και δεν θα μπορούσε να στοχίσει η Λίλια Καρακασίδου. 5-2 προβάδισμα για τον Παναθηναϊκό. Προσπαθεί να τρέξει ο Παναθηναϊκός. Αλεξάνδρη θα ευστοχίσει, θα κάνει το σκορ 9-2 για τον Παναθηναϊκό, αναγκάζοντας την Φρόσο Δρακάκη να καλέσει γρήγορα το time out. Σκοτ για 3, άστοχη, Jones ψηλότερα. Αλεξανδρή έχει προϋποθέσεις να χτυπήσει και το κάνει στον ευνηδιασμό. Σκοτ, τη δίνουν το σουτ, θα πάρει τώρα την προσπάθεια τριπώντων, είναι εύστοχη. Jones, Dixon ζητά, θα πάει στο 1-1 με πρόσωπο στο καλάθι, θα ευστοχίσει. Σταθερά στο προβάδισμα ο Παναθηναϊκός. Πολύ ωραία η προσπάθεια, καλάθι και φάουλ από την Scott Grayson Honesty. Το βλέπετε, το φάουλ. Αλεξανδρία αμέσως στο σουτ 3 πόντων. 4 δευτερόλεπτα πριν το τέλος, θα πάει στην προσπάθεια, θα ευστοχίσει η Scott και θα μειώσει σε 19-16. Θα πάρει τον αριστερό διάδρομο, split out, αμέσως για 3 άστοχοι η Λιαντάνου και πάλι ευνηδιασμός για τον Παναθηναϊκό, εύστοχος και αυτή τη φορά με την Ιωάννα Χατζηλεοντή. Αλεξανδρή. Κυκλοφορούν γρήγορα την μπάλα. Αλεξανδρή μόνη της από τη γωνία, είναι εύστοχη και πάλι. Κυριστενίδου, η οποία πηγαίνει κατευθείαν στο μαρκάρισμα της Μπέρκμαν. Θα γυρίσει αριστερά, πολύ ωραία με τη βοήθεια του ταμπλό. Πάλι στο ζωγραφιστό η μπάλα για τον Αμίντα. Δεν είναι ευστοχή όμως η Μπράουν, από την οποία θέλει περισσότερα, αυτό είναι σίγουρο, η Φρόσο Δρακάκη. Αλεξανδρή, πολύ ωραία η σκανιστή της πάσα, πολύ ωραίο και το τελείωμα από την Αντιγόνη Χεριστανίδου, δίνει διαφορά. 11 πόντος στο Παναθηναϊκό. Αλεξανδρή θα κάνει την προσποίηση. Είναι λίγο πιο πίσω η Ντάνου και αυτό το πλήρωσε. Πάσα ευνηδιασμού, θα συγκρατήσει και πολύ ωραία θα σκοράρει η Μπράουν για τον Αμίντα που είναι στο μείον 12, 39-27. Jones αμέσως για 3, είναι εύστοχη στο συν 18. Σκοτ αμέσως για 3. Στεφάνη ψηλότερα όλων και με τη βοήθεια του ταμπλό θα σκοράρει η Μπράουν. Σκοτ θα πάρει το screen, ωραία η πάσα για την Μπράουν, δεν κατάφερε να συγκρατήσει. Τρέχει ο Παναθηναϊκός στον ευνηδιασμό με την Αλεξανδρία από το κεντρικό διάδρομο και με ταμπλό θα ευστοχίσει στο συν 20. Σκοτ θα πάρει την εσωτερική, η πάσα της δεν πέρασε ανάμεσα από πολλά χέρια. Το φάουλ που δεν έγινε, Αλεξανδρή με τη Λαμπράκη που γύρισε γρήγορα, θα κλέψει η Μπράουν στην καλύτερη ίσως επιστροφή του Αμίντα στο παιχνίδι. Για 3, είναι άστοχη η Μπράουν, επιθετικό rebound από τις γηπεδούχος Ντάνου. Για 3 είναι εύστοχη μετά το επιθετικό rebound της Μπέρκμαν. Θα βγει από τα screen Ντάνου. Όλο το play είναι για να πάρει η Μπέρκμαν την μπάλα κοντά στο καλάθι. Θα γυρίσει πάρα πολύ ωραία το κορμί της. Jones. Χατζηλεοντή. Στη γωνία η πάσα. Χεριστινίδου. Αλεξανδρή. 5 δευτερόλεπτα για τον Παναθηναϊκό. Θα πάρει το screen. Στην αδύνατη πλευρά. Jones θα πρέπει να εκτελέσει. Θα προλάβει το χρόνο. Θα πάρει το foul. Θα πετύχει και το καλάθι. Ό,τι καλύτερο μπορούσε να πάρει από τη φάση αυτή ο Παναθηναϊκός το πήρε
Η Jones δεν πιάστηκε να εκτελέσει, είχε υπομονή, έκανε την τρίπλα και το drive. Καρακασίδου στους 8 πόντους για 3, θα απαντήσει η Έλλη Καλομιτσίνη. Νάτσκου για 3 η Μαργόνη. Είναι άστοχη, Αλεξανδρή τρέχει για την Καρακασίδου. Offside ήταν και ευστοχή. 72-49, εξαιρετική εκδήλωση ευνηδιασμού. Καλομιτσίνη για την Μπράουν. Η τάπα από τη Σβίτκοβιτς, αφού αρχικά μπερδεύτηκε με την Μπέργκμαν η Αμερικανίδα του αμήντα. Σβίτκοβιτς θα σουτάρει αμέσως, είναι εύστοχο για 2 πόντους. Τσίνη πιέζει, το screen, θα πλησιάσει, Σβίτκοβιτς προσποίηση, jump shoot, είναι εύστοχο και πάλι. Μπέργκμαν συνεχίζει να παλεύει, θα ρολάρει πάρα πολύ ωραία και θα ευστοχίσει. Αμυντικό rebound από την Σκοτ. Ντάνου. Ζητάει Μπέργκμαν, θα πάρει την μπάλα, πάλι με ταμπλό, θα ευστοχίσει. Κάνει σπουδαία εμφάνιση Αλεξανδρή. Για την Πατσιατζή, Αλεξανδρή, το σούτ αμέσως. Είναι άτυχη, Τσβίτκοβιτς είναι εκεί, πολύ ωραία θα γυρίσει, θα αφήσει την μπάλα με το ραβερσέ αυτό. Το παιχνίδι λοιπόν θα ολοκληρωθεί, δεν θα εκδηλώσει επίθεση ο Παναθηναϊκός, που πήρε μια πολύ μεγάλη νίκη με 91-68 στο κλειστό της Πυρκάλ επί του αμήντα, ισοφαρίζοντας σε 1-1 τη σειρά.